Γεια σας. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Σε αυτή τη ζωή, δεν ξέρω πώς να το πω τώρα, μαθαίνουμε συνεχώς, παίρνουμε μαθήματα από ανθρώπους, από καταστάσεις, από διάφορα. Υπάρχουν όμως κάποιοι ανθρώποι που δεν διστάζουν σε τίποτα να κάνουν κακό σε κάποιους άλλους ανθρώπους. Μέχρι να τους πετάξουν στο δρόμο, να μην τους ενδιαφέρει τίποτα και όλα αυτά γίνονται για χρήματα και για περιουσίες και για ακίνητα και για χωράφια και δεν ξέρω κι εγώ γιατί άλλο. Αυτούς τους ανθρώπους, ειλικρινά, πρέπει να τους πατάτε κάτω, να μην δείχνετε ήκτο και έλεος. Σας το λέω από προσωπική εμπειρία, βέβαια έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε, ευτυχώς, αλλά με το που σε δούνε αδύναμο και ξέρουν ότι είσαι αδύναμος, δεν σταματάνε. Και εκείνη την ώρα θα πρέπει να τους πατήσετε κάτω. Να μην δείξετε έλεος, γιατί ούτε αυτοί δείχνουν έλεος σε έναν άνθρωπο αδύναμο που δεν τους έχει κάνει ποτέ κακό. Αυτό να το θυμάστε. Δεν θα πούνε «Α, τι κακός άνθρωπος είναι αυτή». Καλά, μπορεί και να το πούνε, αλλά κυρίως θα πούνε «Α, την υποτίμησα τελικά. Με πατάει κάτω για πλάκα». Να κοιτάτε μόνο τον εαυτό σας και το όφελό σας. Και οποιοσδήποτε πάει να σας πατήσει, θα τον επατήσετε πριν προλάβει να το κάνει. Δείτε τα σημάδια, τα ξέρετε τα σημάδια. Τα έχετε φάει με το κουτάλι τα σημάδια. Λοιπόν, τα πούμε στο επόμενο.